και τις μεγάλες μου ευχαριστίες σε όλα τα στελέχη του κρατικού μηχανισμού, στην πυροσβεστική, στην αστυνομία, στις ένοπλες δυνάμεις, στους εθελοντές μας, στα στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης για την πρωτοφανή προσπάθεια την οποία καταβάλουν σε πρώτο χρόνο προκειμένου να σώσουν ζωές και να καταφέρουν να εγκλωβίσουν συμπολίτες μας. Διαβεβαιώσω όλες και όλους ότι η χώρα έχει και τις οικονομικές δυνατότητες αλλά και το μηχανισμό γρήγορης αρρωγής, έτσι ώστε οι συμπολίτες μας οι οποίοι επλήγησαν να δουν γρήγορα την ανακούφιση την οποία μπορεί να τους παρέχει το κράτος. Θα τους κεράσουμε κιόλας. Έλα, θείος είσαι, δώσε κάτι το παιδί. Πάρε αυτό το πάει να κεράσει την παρέα σου εκεί πέρα. Θεία, δεν έχω ρέστα να σας δώσω. Τι πήρες, αγόρι μου, κράτα το. Χαλάλι σου. Δεν δίνει συχνά λεφτά, αλλά άμα το κάνεις το παρακάνεις. Ναι.